Δεν πληρώνω τίποτα. Σε παρακαλώ. Κάντε ησυχία, χωριανοί. Κάντε ησυχία, σας παρακαλώ. Σας διαβάσω την επιστολή. Μα τι ησυχία να κάνουμε, παπά μου, εδώ μας πνίγει το δίκιο. Τότε που ήταν ευκαιρία ο Γεροβαρσάμις, ο πάρεδρος της Ραψάνης, τα μύρια τράβηξε. Χτυπήθηκε, φυλακίστηκε, όμως το χωριό δεν το παρέδωσε. Εμείς τέτοιους προέδρους δεν είχαμε ποτέ. Και ούτε τώρα τους έχουμε. Με βρίζεις ωραία μαγουλά, σαν εσύ είσαι προκομμένος και δυνατός ανάλαβε. Ή αλλιώς βούλωστο γιατί σου σπάω τα ρουθούνια. Πάρεδρε μαζεμένος με μένα γιατί σε ολάκερο τον κάμπο δεν βρέθηκε άνθρωπος που να σπάσει τα δικά μου τα ρουθούνια. Βγάλτε το σκασμό και αφήστε τα παλικαριλίκια, μη σας πάρει και σας... Η Μάρτον, Θεέ μου, θα κολλαστώ πάλι σήμερα. Εμείς βρεείτε έτσι το έχεις ή τέλειος το πάρεις. Υπογράψαμε υποταγή στον Ντεμίαγα. Και ως πότε θα κρατήσει αυτό το ταλαβέρι, παπά? Εμείς το πήραμε απόφαση. Δεν προσκυνάμε το Ντεμίαγα. Έχει δίκιο ο Μαγούλας, παπά μου. Αυτός είναι πρόεδρος, αυτός να βρει και τη λύση. Εμείς χαράτσι δεν πληρώνουμε άλλο. Είμαι πρόεδρος στο νυχτερέμι και μου είσαι ψηφοράδα στα λόνι. Και ποιος μ' ακούει λέτε ωραία? Κανείς. Εκεί κάτω στη Λάρισα τραγουδάνε άλλον σκοπό. Και μαθές με το δίκιο τους. Κανένας από εμάς δεν είναι άξιος να μοιράσει 2 γαϊδουριών άχυρο. Εγώ ετελείωσα το σχολαρχείον, πάρεδρε. Και όταν ομολογάς για γραμματοσύνη να το λέγεις δια το πρόσωπόν σου. Αν φέρουμε τα παλιά στο μυαλό μας, θα χτυπήσουμε το κεφάλι μας. Ποιος δεν θυμάται το Κονομιό, το πλούσιο μοναστήρι στην πλαγιά του Κίσαβου? Το επόθησε ο Νοβελής και έστειλε χτιστάδες για να του το φτιάξουν κονάκι. Ο Καμπέκος όμως, πάρεδρος με το όνομα, έδιωξε τους χτιστάδες και μετά παρουσιάστηκε στον Πασά και του μίλησε παλικαρίσια. «Πασά μου, το κορμί μου το ορίζω. Σου το δίνω, μπορείς να το κάνεις ό,τι θέλεις», του είπε. «Το μοναστήρι όμως είναι του Θεού. Δεν είναι δικό μου και δεν σου το δίνω». Αυτά όμως, παπά μου, έγιναν σε άλλα χωριά, όχι στο δικό μας. Το δικό μας το έκαψαν οι Γερόντι, που υπέγραψαν αμέσως στο παραχωρητήριο στον Πασά. Το ίδιο έγινε παντού. Και καλά θα κάνουμε να μην ρίχνουμε τα βάρετα όλα στους παπάδες και στους πατεράδες μας. Στο Θεό σου, μωρέ πάρεδρε. Στο ομόλογο του Πασά είχαμε και ένα διάφορο σε ό,τι παίρναμε. Το ειδήραμε το 1 τρίτο. Έτσι μας πήρε και ο Χορσίτ Πασά, σαν ενίκησε τον Αλή. Τώρα όμως με την προσάρτηση που γίναμε κι εμείς Ελλάδα και θέλουμε να ξανασάνουμε λίγο, έρχεται ο Ντεμίαγας και θέλει να μας ξανακάνει τσιφλίκι του. Αυτό είναι επτάγραφα. Για τούτο, μωρέ μαγουλά, πιάσαμε βουλευτάδες και δικηγόρους από τη Λάρισα για να λύσουν την αδικία. Γι' αυτό βγάλτε το σκασμό και ακούστε να σας διαβάσω τη γραφή που μας έστειλε ο δικηγόρος από τη Λάρισα. Και μη λέτε το καθί στο κοντό του και το μακρύ του. Λοιπόν, αρχινό. Το που δεν πληρώσαμε τον Ντεμίαγα κατά τα χαρτιά είναι άδικο. Γι' αυτό και ο Ντεμίαγας έκανε μήνυση και όλα δείχνουν πως στο τέλος θα βγει κερδισμένος. Δηλαδή, θα βρει δίκιο ο Τούρκος και εμείς όχι? Έτσι φαίνεται. Βέβαια και εμείς με τη σειρά μας κάναμε μήνυση στον Αγά για να γλιτώσουμε από τα φεντιλίκι του. Μα ακούστε πρώτα να σας διαβάσω τη γραφή που μας έστειλε ο δικηγόρος από τη Λάρισα για την υπόθεση που μας καίει. Οι δίκες, αγαπητοί μου καραγκούνιδες, δεν είναι κρασί να το τελειώσει κανείς σε μια ημέρα, ούτε πουλόσκοτο να το φάγει σε μια χαψιά. Πρέπει να έχετε υπομονή
και μην νομίζετε πως βρίσκεστε υπό των Τούρκων. Τότε ο καθής με το κομπολόγι στο χέρι και το κοιτάπι στο γόνατο ρουφώντας τον αργυλέ του ετέλειωνε σε μια ώρα 20 χρυσολογίες. Τώρα είμαστε Ελλάδα, έχουμε σύνταγμα, υπάρχουν δικαστές και δικαστήρια, εισαγγελείς και δικηγόροι που κόβουν και ράβουν. Σας ορκίζομαι ότι θα πήξει το σάλιο στο στόμα μου από το λέγειν για το συμφέρον σας. Αλλά κι εσείς μη λησμονάτε να μου στείλετε κανένα ζωντανό. Λιανό ή χοντρό και δαμάλι ακόμα, δεν πειράζει. Ησυχία, ησυχία. Ή και κότες, ή και κανένα ασκή κρασί από το πιο καλό. Από ό,τι καταλαβαίνω, από τον ένα παγαπώντη στον άλλο πέφτουμε. Μια στιγμή, Χαδούλη, δεν τέλειωσα ακόμα τη γραφή. Ιστερόγραφον. Το κρασί που θα μου στείλετε πρέπει να είναι από το καλύτερο, γιατί θα το στείλω πεσκέση εις τας Αθήνας. Εις άνθρωπον τρανών και πολύ χρήσιμων για την υπόθεσή σας. Θα έχω τα μάτια μου 4 δια το συμφέρον σας. Δια τούτο και κρατώ τακτικήν αλληλογραφίαν. Αυτό το είχα μυστικό, αλλά θα σας το πω. Με τον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Στηριχτείτε επάνω μου. Εις το τέλος θα νικήσουμε. Και μη λησμονάτε τα πεσκέσια. Αυτά δεν μ' αρέσουν εμένα, παπά μου. Κολοκύθια νερόβραστα ομοχωρίτες. Εμείς πάμε να διώξουμε τον Τεμί Αγά και μας ξεφύτρωσε ο δικηγόρος από τη Λάρισα να μας μασά το βιός. Μα θες έτσι είναι. Όταν κατεβαίνω στη Λάρισα και πάω να μιλήσω, ο δικαιώρος όλο στα χέρια με τυράει. Όταν του πηγαίνω αδιανός, με διαολοστέλνει. Όταν του πηγαίνω με πεσκές, είναι όλο γλύκες και ζαχαρώματα ο αφιλότιμος. Μάλιστα, κύριε Πρόεδρε, καθίστε, κύριε Πρόεδρε. Θα κάνουμε τούτο, θα κάνουμε εκείνο. Άσχετα βέβαια αν με την υπόθεσή μας δεν κάνει τίποτα. Μωραΐτης και δικηγόρος, τι περιμένεις? Αχ, μωρέ ελευθεριά που μας έφεραν, λέω εγώ. Πλάκουσαν όλοι οι απέντεροι και ξεβράκονται από την Αθήνα και κοιτάνε να μας μαδίσουν μες στο κόκαλο. Σου είναι μια φορά τούτη πρωτευουσιάν, ρε οι αφιλότιμοι. Συ πουλάνε σανό και σε ορκίζονται πως είναι μετάξι. Μας τρώγουν και τελειωμό δεν έχουνε. Και να συλλογιστεί κανείς πως όταν ήρθαν εδώ πέρα με την κατάληψη οι Πρωτευουσιάνοι δεν είχαν ρούχο να φορέσουν. Άξιοι άνθρωποι μια φορά. Μας βρήκαν όλο ζωντόβολα και μας μάδισαν. Μωρέ, ακούω να ψιθυρίζετε πως ο Κυρτραχύλης, αυτός που φάγε τα πιότερα από όλους, θέλει να βάλει και για βουλευτής. Ανδε, όρεξη να έχει. Οι Λαρσινοί, ωραία, ξένον άνθρωπο δεν τον βγάλουν βουλευτή. Σαν που σκαυτοί που βγαίνει, είναι ντόπι. Όταν σας τα λέω εγώ δεν μ' ακούτε. Πώς κοιτάς τον Τύρναβο και έχεις τον άνθρωπό σου, αδερφέ μου. Σε ξέρει και τον ξέρεις. Κουφός και πάλι κουφός. Αυτός είναι βουλευτής. Σαν είναι, ας μας λυτρώσει από τον Τεμί Αγά και θα του δίνουμε τον ψήφο δαγκωτό. Τον Τεμί Αγά δεν το κουνά κανείς. Το ξέρουμε τα καλά όλοι. Είμαστε όμως κι εμείς... Ο καθένας ξεχωριστά κοιτάζει μόνο το συμφέρον του. Ευτυχώς έχουμε τον καθενέ να θυμόμαστε κάπου το κοινό συμφέρον. Πες τώρα, παπά, γιατί ο καθής εδώ έχει το βουλευτή και βολεύεται σαν έχει ανάγκη. Πουλάει την ψήφο του μαθές. Και ύστερα έρχεται εδώ και σου γεμίζει του κόσμου τα φούμαρα. Από ό,τι βλέπω, η συζήτηση δεν θα έχει καλό τέλος. Όπως πάντα βέβαια. Καιρός να πηγαίνω. Το βράδυ έχουμε νεσπερινών. Και μη λησμονάτε το βαριόμερο το ζητιάνο που έχουμε στον αχαιρώνα του Μαγουλά, Δεν τον λησμονάμε, παππούλη. Άντε, γεια σας. Στο καλό, παπά. Σας το λέω και βάλτε το καλά στο ξερό σας. Μόνο ο γιατρός είναι βουλευτής και δεν είναι λόγια σαν τον Κουφούλιακα. Ο δικός σου ο Κοπογιαννίτης. Με τούτο τον ξέρουμε δα. Όλο ψέματα και ιδέα είναι. Απορώ πως με τέτοιο μυαλό που έχεις σε κάναμε και πάρεδρο. Μπιρμπίλη, μη σηκώνεις πρόσωπο σε μένα γιατί σε λιανίζω. Και ποιος είσαι εσύ, μωρέ? Αυτός μαθες. Πάρεδρε, θα αποθάνεις με αυτό που κάνεις. Θα τα πείσουν αυτό το Μαγουλά, πιάσ' το πράσινο! Ρε Μπιρμπίλη. Θα το κάνω σήμερα. Μπιρμπίλη, φεύγα είπα! Κι άλλη φορά, ρε.
σαν να ξέρεις σε ποιον κραίνεις. Δίνε του, πρόεδρε! Δίνε του! Δίνε του! Καιρός είναι νομίζω ο καθένας θα τραβήσει για το σπίτι του. Άντε, γιατί όσο καθόμαστε εδώ ρίχνουμε λάστι στη φωτιά. Άντε, δρόμο! Μήπως θες κανένα ρακί τελώνει? Παράτα με ρε. Άσυχτη ρε εσύ και η ρεκή σου. Μυστήριος άνθρωπος μια φορά. Καλή κουβέντα δεν βγαίνει από το στόμα του. Ρε Ζωντόβολα. Έμπλεξα κι εγώ μαζί σας και σάλεψε το λογικό μου. Μέχρι και σε παπά σήκωσα χέρι με εκείνον τον κουρελί το Ζητιάνο που μ' άναψε τα μιλίνκια. Βρωμότοπος μια φορά. Ούτε μια γυναίκα της προκοπής, ούτε τίποτα. Μόνο Ζητιάνοι και καραγκούνιδες. Με τσάκισε ο διαολεμένος. Μέχρι τώρα οι πουνιαριές μας έπιασαν μουτζούρι. Από ύπνο βουλευτήκαμε. Να καρτεράσει λίγο και το φαγί. Πονάω. Πονάω αφεντικό. Με έβαλες και έκλεψα. Και με σακάτεψαν στο ξύλο. Θα ποθάνω που να είναι. Σταμάτα αυτές τις μαλαγανές. Δεν παίρνουν σε μένα. 100 χρονά ελεπού, 100 είναι το αλεπουδάκι. Δεν γίνεται. Τώρα που θα έρθουν οι χωριανοί, κοίτα να είσαι λυπημένος. Γιατί χάθηκες μούλικο. Έρχονται. Τη δουλειά μας εμείς. Έλεος χριστιανοί, βοηθήστε μας. Έλεος χριστιανοί, έλεος. Έλεος χριστιανοί. Αχ, τα κόκαλα μου. Έλεος χριστιανοί. Αχ, βοηθήστε μας. Αχ, βοηθήστε μας. Να είστε καλά χριστιανοί. Ο Θεός να βγάλετε το βιό σας. Η Παναγία να σας χορνά. Τι έχει από εδώ το παιδί και είναι έτσι. Άρε με θάνατε να ησυχάσω. Τι ναι θέλω εγώ τέτοια ζωή. Είναι έρμος και βασανισμένος κι αυτός παππούλη που. Τι έρμος και βασανισμένος, ωραία. Το παιδί χτυπήθηκε μέχρι θανάτου. Όταν φεύγαμε το πρωί από τον μπαμπά, μπρος αυτός ξοπίσω εγώ. Είναι σαν κάτι ο δόλιος και τον είχα δεμένο στο γαϊδουράκι. Εκεί που περπατούσαμε, ξάφνου απαντήσαμε 2 στρατιώτες. Τούρκοι ήτανε, Αλαμάνοι ήτανε, δεν τους ξεχώρισα. Αλλά ήτανε πραγματικοί στρατιώτες. Μας σταματήσανε και ψάξανε πρώτα εμένα. Και ό,τι είχα και δεν είχα, μας τα πήρανε. Σαν πως είχα και τίποτα της προκοπής. Οι άνθρωποι γυναίκα σφιχτοί τώρα δεν δίνουν στους φτωχούς. Ξεχάσανε οι χριστιανοί. Όταν δίνεις στο φτωχό είναι σαν να δανείζεις στο Θεό. Και ό,τι λιαλώματα είχα μου τα πήραν όλα. Δεν μ' άφησαν ούτε ένα παρά. Ύστερες πήγαν κατά πάνω σε αυτό το παιδί. Αυτός φοβήθηκε και έβαλε τις φωνές. Αυτοί αγριέψανε και το σακάτιψαν στις ξυλιές. Εγώ λάκησα γιατί φοβήθηκα με τυχόν έχω την τύχη του. Ωχ, τα κόκαλα μου, χριστιανοί. Ύστερες γύρισα από μια ώρα και είδα ότι μας κλέψαν όλα τα υπάρχοντά μας. Αυτά που μαζέψαμε από τους χριστιανούς. Και αυτό το κακόμοιρο που τίγμένο στο αίμα. Μαύρησαν οι καιροί. Κάποτε είχαμε μονάχα τους Τούρκους στο κεφάλι μας. Τώρα γιόμισε ο τόπος από λογιό αφεντάδες. Αχ, πως είμαι το καημένο. Λυπηθείτε με χριστιανοί. Αργό πεθαίνω. Σώπα και εσύ βαριόμοιρο, σώπα.
Να που βρέθηκαν χριστιανοί και μας μάζοξαν. Και φαγί μας έφεραν και κρασί. Σώπα και σχώρα τους. Μαγουλά, φέρε ένα λιχνάρι να έχουν να φωτίζονται οι ανθρώποι. Ναι, παπά. Ναι. Όλα τα βλέπει ο Θεός από ψηλά. Να, βλέπεις, οι χωριανοί όλοι φέρανε και από κάτι της. Φτωχοί άνθρωποι, μα συμπονετικοί. Άσε με, ρε, σε λέω. Άσε με, άσε με, Φέρε το λιχνάρι, Μαγουλά. Φέρ' το. Να σ' αφήκω, λέει, να βάλεις φως σε αχαιρώνα. Καστρωμένη γυναίκα είμαι, θέλεις πάλι κορίτσι να γεννήσω. Και τι φταίει η κόρη μου το φως. Σαν δεν ξέρεις, παπά μου, καλά θα κάνεις να πάει να ρωτήσεις στο χωριό. Σ' αχαιρώνα καστρωμένη γυναίκα δεν ανάφτει ποτέ φως τη νύχτα. Έτσι το θέλει η παράδοση. Μωρέ το παιδί στην κοιλιά στο, δεν το είσαι ένα χερόνα. Σώπα άντρα. Δεν θέλω κορίτσι και δεν θέλω να βάλω κακό επάνω μου. Εκάει και η καρδιά μου, παπά μου, να γεννώ κορίτσια. Τούτο εδώ το θέλω αγόρι. Σχώρα με. Δώσ' με εδώ το λιχνάρι. Λυπηθείτε μας, χριστιανοί, τους έρμους, τους κατατρεγμένους. Μη μας αφήνετε χωρίς φως. Τούτος ο πόνος, μάνα μου, είναι χάρος. Χάρος που έρχεται ταχιά. Σταματάτε, ρε βαριόμεροι. Και μου ραγίζουν την καρδιά τα αναστηράγματά σας. Σκοθείτε να βάλετε μια βουκιά στο στόμα σας. Πειράζει που δεν έχει φως. Βλέπεις, η γυναίκα μου δεν θέλει να γίνει θηλυκό. Το έχεις εύκολα, Φέτη μου. Ο πόνος είναι αβάστακτος. Αχ, με τέτοιο πόνο που κέφι για φαΐ. Και χωρίς φως. Σαν τα ποντίκια είμαστε οι καημένοι. Μα στο Θεό σας, δεν θα πεθάνετε και από την πείνα. Μα θες αν δεν φάτε, πώς θα γίνετε καλά. Ας το να πάει στα κομμάτια το φως. Ωχ, μάνα μου, πεθαίνω. Ωχ, μάνα μου, θα πεθάνω. Πεθάνω. Σώπα, έρμο παιδί. Τύχη που την έχεις κι εσύ. Αχ, μου σπαράζεις την καρδιά. Άμποτες να είχα κι εγώ ένα αρσενικό παιδί. Ρε και πώς θα το κανάκι. Άιντε, σκουθεί τώρα να φάτε. Σας φέραμε όλα τα καλά. Ο πόνος μας ακατεύει, αφεντάδες. Ο πόνος είναι πόνος και το φαΐ φαΐ. Πεθάνω. Α, εσείς όλο το θάνατο έχετε στο στόμα σας και δεν κάνει. Πάμε, χωριανοί, πάμε. Πάμε να τους αφήσουμε τους βαριόμοιρους να ησυχάσουν. Σαν πρόεδρος, από τη μεριά όλων, σας εύχομαι καλή νύχτα και καλή όρεξη. Να πάτε στην ευχή του παντοδύναμου. Είσαι τρανός, ρε Τζιριτόκοστα. Λίγεσαι σε ένα ολόκληρο χωριό, μπροστά στα πόδια στα παντοδύναμα. Ρε κοτορνίθια γκαραγκούνιδες, όσο θα υπάρχετε, θα ζουν έξυπνοι άνθρωποι σαν και το λόγο μου. Βοήθαμε να σηκωθώ να βάλω κι εγώ κάτι στο στόμα μου, αφεντικό. Είμαι σακάτικο το καημένο. Δεν θα φας τίποτα εσύ. Μόνος μου κόπιασα, μόνος μου θα τα φάω. Ήθελα να ξέρω τι ψυχή θα παραδώσεις, αφεντικό. Μα θες αυτή που έχω. Μα θέλεις τα κάτοικο. Εδώ είναι η κόλασης, εδώ η παράδεισος. Με αυτή τη ζήση που κάνουμε. Αν δεν το έχεις βάλει βαθιά μες στο τσερβέρο σου, τότε πέθανε. Είναι το καλύτερο που έχεις να κάνεις. Ο πεντάρφανος. Τι είναι αυτό το κακό που με βρήκε. Άσε τις κλάψεις, γιατί τώρα είναι η ώρα να φάω. Να χαρώ σαν πραγματικός Τσιριτόκοστας. Όχι σαν αυτός που φέρνουμε στην οικομένη. Πονώ.
Δεν με καταλαβαίνεις. Αυτό δεν σε καταλαβαίνω. Γιατί και εμένα κανείς δεν με κατάλαβε σε αυτή τη ζωή σου. Έμαθα να κλέβω, να λέω ψέματα, να με παπαπόντης. Έτσι με μεγάλωσαν και όλα αυτά γύρισαν πάνω στο κεφάλι μου. Τα μάθες καλά. Όταν είσαι κλέφτης, να είσαι βαγαμπόντης κλέφτης. Και όταν είσαι καλός, να είσαι πραγματικά καλός. Όποιος στέκει ανάμεσα σε αυτά τα δυο, πάει κατά διαόλου. Ήθελα να ξέρω εσύ τι είσαι. Εγώ είμαι ο Τσιριτόκοστας, ρε. Κλέφτης και παγαπώντης. Λοποδίτης και ψυχοβγάλτης. Όλα τούτα και ακόμα περισσότερα. Ξέρεις γιατί? Ρε σακάτικο σε ρωτάω. Ξέρεις γιατί? Μου θες να ξέρω. Γιατί θέλω να ζω, ρε. Να τρώω. Αν έχεις τα στραβά σου, ρε σακάτικο. Και κοίταξε γύρω στο αχούρι. Έχει γεμίσει από πιάτικο με φαγί, ρε. Αυτός είμαι εγώ, ρε. Όταν τρως το βιός του αλουνού, νιώθεις κάτι της, ρε. Που δεν μπορώ να στο ιστορίσω με λόγια. Γίνεσαι πιο τρανός, πιο δυνατός, πιο κακός. Αυτό είναι, ρε, το καλό. Τώρα οι καραγκούνιδες, ρε, κοιμούνται ήσυχα και με λυπούνται. Κι εγώ τρώω το βιός τους, χωρίς κούραση, χωρίς κόπο, ρε. Χωρίς κόπο, ρε, χωρίς κόπο, μ' ακούς? Ένα γιατρικό. Να χαρείς αφεντικό, ένα γιατρικό. Θα πεθάνω. Και είμαι τόσο μικρός. Ούτε γιατρικό, ούτε τίποτε, ρε. Μάθε να γιατρεύεσαι μέσα από τον πόνο σου, ρε. Μάθε να γιατρεύεσαι μέσα από την αρρώστια σου, ρε. Αν τα καταφέρεις, ζήσε. Αλλιώς πέθανε. Εσύ με έβαλες να κλέψω. Εσύ φταίς που με ξυλοφόρτωσαν μέχρι θανάτου. Βοήθαμε τώρα. Τώρα τρώω. Χαίρομαι αυτά που κέρδισα από τον κοντόκοσμο. Δεν θέλω άλλες έγνοιες. Το μπαστούνι. Πού είναι το μπαστούνι μου? Ανατό. Δεν πρέπει να έχει κανείς εμπιστοσύνη σε κανένα σήμερης. Χρυσάφι, κοίτα κουτόκοσμε τι κρατώ στις κούφτες μου. Το καλό και το κακό. Τη δύναμη και τη δειλία. Από σένα ζω, ρε κουτόκοσμε, και σε διαφεντεύω μαζί. Αφεντικό, με έβαλες και έκλεψα και με σακάτεψαν στο ξύλο και είπες στους χωριάτες παραμύθια. Ακούω στρατιώτες, Τούρκοι και Αλαμάνοι. Βοήθαμε, αφεντικό, πονάω. Στην υγεία σου, Μουτζούρι. Σε αυτόν τον κόσμο πάντα θα υπάρχουν κουτί και έξυπνοι. Θέλει το Θεός ήθελε να βάλει μια τάξη και είπε: βάλε τους χαζούς να υποφέρουν και τους έξυπνους σαν το Τσιριτόκος να τους τριγάνε. Πόσο πολύ πιστεύω σε αυτόν τον Θεό. Περίμενε, ανοίγω. Γεια σου, Βαλαχά. Μήπως είδε κανείς, ρε? Όχι, αδερφέ μου. Μη σκιάζεις. Δεν σε βλέπω στα κέφια σου σήμερα. Με πειράζει ο τόπος, ρε Μίχο. Εγώ δεν είμαι φτιαγμένος να ζω εδώ. Αλλιώς ήμουν μαθημένος στην Κλαρέτσα. Εκεί είχα τις ερωτιάρες, τις κυράδες και τα μεγάλα λαθρεμπόρια. Εδώ, μωρά, αδερφέ μου, άλλο χνότο δεν σου έρχεται στη μύτη παρά φουσκή και προβατήλα. Για μας οι μπάζες, Βαλαχά. Για μας και η ανέχεια. Λέγε, τι νέα φέρνεις? Το λαθρέο κατεβαίνει από τον ποινιό.
Κυκλοφορεί ελεύθερα με τις βάρκες των ψαράδων στην παραλία του Θερμαϊκού. Μήτε χωροφυλάκι, μήτε τελώνιδες. Κι ως εδώ καλά. Από εδώ αρχίζει το κακό. Η Λάρισα Βαλαχά είναι μπλοκαρισμένη. Ναι. Υπάρχει ο περατάρης του ποταμού και ο σταθμάρχης των τεμπών. Είναι και ο αρχιτελώνης του Τσάγερζη. Ο προϊστάμενός μου. Λένε πως είναι άνθρωποι τίμοι. Εγώ όμως που ξέρω να ξεχωρίζω τα κουμάσια από τους καλούς, σου λέω πως ψάχνουν λαθρέα για να πάρουν μερτικό. Και τέτοια χάρη δεν τους κάνω. Τότε να βρεθεί τρόπος. Να το βρούμε, ρε. Πώς είναι τα πράγματα? Οι Οβριές αυγάτισαν, οι Χριστιανοί ακρίβαιναν, οι Τούρκισσες έτσι κι έτσι. Πες τα μου απλά, ρε Μίχο. Μεσολογγίτης είμαι και δεν καταλαβαίνω. Ο καφές περίσσιος. Η ζάχαρη ακρίβεινε και τα καπνά μέση τιμή. Η Σαλονίκη είναι χρυσότοπος μια φορά. Εντάξει. Θα σκεφτώ και θα σου πω αύριο τι θα φέρουμε. Πάντως τα φορτία μας θα ξεπερνούν κάθε φορά τον τόνο. Στην υγεία μας, Μίχο. Τι χάζεψες, ρε? Σε τρομάζει που μιλάω για τόνο? Σκάσε, γυναίκα. Να σκάσεις εσύ, γιατί το δίκαιο είναι με το μέρος μου. Γυναίκα, σκάσε. Κι άσε με να πάμε. Μην σταυρώνεις βραδιάτικα. Ήρθε ένας ψυριάρης ζητιάνος στο χωριό και παλάβωσες. Ακούσε εκεί να βγάζεις φανάρια νυχτιάτικα έξω από το σπίτι. Ρε γυναίκα, σκάσε, σου λέω. Εγώ είμαι αφέντη στο σπίτι και εγώ ορίζω. Εσύ ορίζεις. Αλλά να ανοίγεις τα στραβά σου και να μην πέφτει σε κακοτοπιές. Εγώ πάω να κόψω από το σπίτι μου τα θηλυκά και εσύ με τις κουτουράδες σου πάω να μου φέρεις κι άλλα. Εντάξει, εντάξει. Έχεις το δίκιο με το μέρος. Σταμάτα τώρα. Ένα γιο δεν είσαι άξιος να φέρεις σε τούτο εδώ το σπιτικό. Πας και νόμιζες, μωρέ Θεότρο, λοιπόν, θες εσύ περισσότερο από μένα ένα γιο. Μια ζωή τώρα να ζωνηρεύουμε έναν παλικαρά. Πιο δυνατό από όλους μας. Που να μπορεί να φτύνει τον Τούρκο κατάμουτρα. Και όλους τους αφεντάδες του Σκηνιού και του Παλουκιού. Πόσες φορές δεν έφερα βόλτα αυτά τα στέρφα σιταροχώραφα. Για την ελπίδα πως κάποτες θα γίνουν πιο γόνιμα και πιο καρπυρά. Από έναν άλλο μαγουλά. Πιο προκομμένο και πιο παιδημένο και από την ίδια τη φύτρα. Όμως αυτά που θέλει η μοίρα είναι και του Θεού θελήματα. Κορίτσι θέλει εκείνος. Κορίτσι θα μεγαλώσουμε κι εμείς. Από τότε που σε στεφανώθηκα όλο τα ίδια και τα ίδια λες. Και θέλημα Θεού αν είναι να γενοβολώ θηλυκά, τούτο το θέλημα πρέπει να σταματήσει, τα ακούς! Το που κουβαλώ και τρέφω μέσα μου, το θέλω αγόρι. Ας μας ακούσει ο Θεός. Ο Θεός μας ακούει. Όμως και εμείς σας κρατήσουμε τα μπόσικα. Και ποια είναι τα μπόσικα, ρε γυναίκα? Όταν μπαίνεις στο σπίτι, θα πατάς το κατόφλι με το δεξί ποδάρι. Και φως δεν θα μεταβγάζεις έξω από την πόρτα σαν βασιλεύσει ο ήλιος. Όσο για αυτό το κουρελί που μου μάζεψε στον Αχαιρώνα, να το στείλεις ταχιά από εκεί που ήρθε. Καλά. Θα γίνουν όλα κατά πώς θες εσύ. Πάω να ρίξω μια ματιά στα ζωντανά τώρα. Θεέ και Κύριε, διώξε το θηλυκό και άντρεψε το καρπό μέσα μου. Κόρη μου, αποτρελάθηκες. Από τότε που γκαστρώθηκες, άλλη έγνοια δεν έχεις από το να σκαρώνεις λογιό σοφίες για τη γέννα σου. Θέλω να προλάβω το κακό που έρχεται. Φτύσε! Και που ξέρεις τι είναι αυτό που έρχεται, φτύσε! Θα μας καταραστεί ο Θεός. Κακόλες, μωρή λολίτο κορίτσι. Βαρέθηκα, μάνα μου. Σαν ευαρέθηκες, σταμάτα να γενοβολάς. Θέλω ένα γιο. Τότε νες μάθε πως με τα μάγια δεν έρχονται οι γη. Τότε νες πώς? Με του Θεού τη θέληση. Τέτοιο φαγί και τέτοιο πιωτήρε σε κάτοικο είχα να κάνω από τότε που κορόιδεψα εκείνο το τσιφλικά στα μπελάκια. Θυμάσαι? Έχω μυαλό τώρα να θυμούμαι εγώ, αφεντικό. Εδώ με κόφτει ο πόνος. Και δεν λες να πλώσεις το χέρι σου επάνω μου. Δηλαδή τι θες να κάνω? Να σε ταΐσω? Έλα και γλύψε. Έχουν μείνει του κόσμου τα αποφάγια. Δεν μπορώ να κουνηθώ από τον τόπο μου, σου λέω. Άκου τότες. Μια φορά που ζητιάνευα κατά του βορρά,
βρέθηκα μέσα σε ένα αρχοντικό με τα ούλα του. Εκεί που λέει... Ακούστε! Σ' ακούω. Άκου λοιπόν. Κάτι που άκουσα στον καφενέ, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί, βρήκα τον άνθρωπο που έπρεπε να τριγύσω. Αυτός ήταν από εκείνους που το καραμάρι στο χέρι του έτρεχε πιο γρήγορα από ό,τι έτρεχε η γλώσσα στο στόμα του. Το δεν κατάφερα κι αυτόν. Και το παρά το επήρα και το φαγί του έφαγα. Εκείνο όμως που δεχόνεψε ο νους μου, ρε Μουτζούρι, ήταν που μια μέρα, δεν ξέρω πώς, μου είπε ότι η γης είναι στρόγγυλη σαν καλογενωμένο καρπούζι και ότι εμείς ζάμε και πεθαίνουμε πάνω σε αυτό. Το πιστεύεις αυτό, ρε Μουτζούρι? Ακού λέει να ανοιγεί σαν καρπούζι. Ξέρω κι εγώ αφεντικό. Το εσκέφτηκα το πράγμα, το εσυλλογίστηκα και το βρήκα. Άμα η γης είναι στρόγγυλη, πώς μπορούμε εμείς και περπατάμε πάνω της? Θα πέφταμε και θα τσακιζόμαστε. Όταν το πρώτο άκουσα, το πίστεψα. Λοιπόν, Μουτζούρι, αυτός είναι ο πρώτος άνθρωπος που με κορόιδεψε στη γη. Για λίγο όμως. Άκου, λέει ο Μπαγαπώντης, η γης είναι στρόγγυλη. Ρε, τι έχουμε να ακούσουμε ακόμα σε αυτόν τον κουτόκοσμο. Καλημέρα, χωριαγή! Πού έχεις μωρή την έγγυος και κοντεύεις να τσακιστείς? Πού την έχω? Πουθενά δεν την έχω. Αλλά να, βρέθηκε μπροστά μου αυτό το κοτρόνι και σκόνταψα. Έλα, Χριστέ και Παναγία μου. Μυστήριο πράγμα τα θηλυκά. Μα το Χριστό μυστήριο πράγμα. Άντε, άντε περπάτα και έγιξε τα στραβά σου, μου σου πω καμιά κουβέντα. Καλά, ντε, περπατάω. Μη με αποπαίρνεις τώρα. Λένε τα τανιάτα σου, βρε, γιατί θα στα φάει τούτος εδώ ο κάμπος και δεν θα έχεις να συλλογίζεσαι τίποτες ύστερα. Τίποτης. Γεια. Τι έχουμε, ρε? Τι να έχουμε. Τα ίδια. Πόσο χρονών είσαι, ρε? Καβάλισα τα 20. Και τάξεις και μαραίνονται, μωρέ κορόιδα, αυτά τα νιάτα στο νυχτερέμι. Και τι θες να κάνω? Τι να κάνεις, ρε ζωτόβολο? Παιδί πράγμα που στίβεις την πέτα και της βγάζεις ζουμί. Να φύγεις, ρε. Μα θες. Δεν είμαστε ούλοι σαν για του λόγου σου. Δηλαδή, πώς είμαι εγώ? Ξέρω εγώ. Να. Είσαι λίγο περίεργος. Περίεργοι είστε εσείς, δε καρακούνιδες.
Και τώρα διασέ μου τη γωνιά γιατί θέλω να σκεφτώ. Η θωριά μου στέκει επώδιο. Αν μάνα τούτο που θα γεννήσω δεν είναι σερνικό θα σκοτωθώ. Σώπα θυγατέρα. Σαματιστή κακό είδες από τα θηλυκά και μαριγκό μας. Δεν περικαλάς να έρθει με το καλό κι ας είναι ό,τι είναι. Και για τα θηλυκά ο Θεός έχει την έγνοια του. Ο Θεός έχει την έγνοια του, μα εγώ θα το μεγαλώσω. Κι ύστερα σαν είναι κορίτσι και μεγαλώσει, μέχρι να το παντρέψω γύρευε τη φαρμάκια θα πιω. Μα το Θεό μάνα, αν και τούτη τη φορά γεννήσω κορίτσι, θα σπάσω το κεφάλι του μαγουλά. Μόρι αλλολάθηκες. Γιατί σου φταίει ο άντρας σου. Δεν ξέρω. Κάποιος όμως πρέπει να έχει τα φτεξίματα από τις δυο μας. Καλημέρα, κυράδες. Καλημέρα, παπά. Καλημέρα, παπά. Λέμε να έρθουμε το απόγευμα να διαβάσεις λίγο την κρουστάλο μας, μπας και γεννήσεις σερνικό. Να έρθετε. Το διάβασμα κάνει πάντα καλό στη γέννα. Και η Μελπομένη που διαβαζόταν τακτικά γέννησε σερνικό. Λες να γεννήσω κι εγώ σερνικό. Πού να το ξέρω, κόρη μου. Πάντως το διάβασμα κάνει καλό. Καλημέρα, παπά. Καλημέρα, μαγουλά. Τι βγήκατε, μωρέ, πρωί-πρωί έξω. Και εσύ, μωρέ, Κριστάνο, με την κοιλιά στο στόμα, τι πλήση είναι αυτή που μου στρώσες. Και ποιος θα σε καθαρίσει, μαγουλά. Σύρτε μέσα, μην με απορρίξεις κι είναι γιος, γιατί δεν σε σκοτώσω, φουκαριάρα. Ψήσε έναν καφέ, μαγουλά. Οι γυναίκες είναι πάντα γυναίκες. Βοηθήστε μας! Κάνε ένα ξεροκόμματο, χριστιανοί! Έλεος! Βοήθεια, χριστιανοί! Χαρίς αφεντικό, άσε με να ξαποστάσω. Δεν μπορώ να πάρω τα πόδια μου. Ολόκληρη τη νύχτα δεν έχω κλείσει μάτι από τον πόνο. Είσαι στα καλά σου, ρε σακάτικο. Εδώ ήρθαμε για δουλειά. Αν δεν σε δει ο κόσμος να σφαδάει από τον πόνο, πώς θα μας λυπηθεί και θα μας δώσει τα ελέη του. Σε παρακαλώ, αφέντη. Δεν με βλέπεις που τρέμω ολόκληρος. Ευσύνη θέρμη. Κι ώρες χάνω το φως μου. Αυτό είναι, ρε. Ένα και να είσαι για ζητιανιά. Θα πήξουμε σήμερα στον παρά. Περπάτα και μην ξαναμιλήσεις άλλο γιατί θα μας πάρουν χαμπάρι. Και κάει και σακάτικο. Έλεος, χριστιανοί! Βοηθήστε τους φτωχούς! Ο Πατοδύναμος να σας συγχωρά!